Νομίζω ότι η συμμετοχή ενός Δήμου σε ένα τόσο σύνθετο, αλλά με πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον πρόγραμμα, όπως η κατασκευή ενός δομικού υλικού από ανακυκλωμένα υπολείμματα κατεδάφισης, είναι καταρχάς μια μεγάλη πρόκληση. Και συγχρόνως αυτό το οποίο μας δημιουργεί μια πολύ θετική άποψη απέναντι στην όλη προσπάθεια είναι ότι είναι μια καθαρά πράσινη και έξυπνη εφαρμογή. Άρα ταιριάζει και στο προφίλ της πόλης της δικής μας, γιατί θέλουμε η πόλη μας να είναι μια θερμοκοιτίδα νέων ιδεών, νεοτερισμών, πράσινων εφαρμογών, οι οποίες έχουν και μέλλον, έχουν και μια πάρα πολύ καλή επιστημονική προσέγγιση στα ζητήματα της πράσινης ανάπτυξης. Νομίζω λοιπόν η πόλη μας, αλλά και οι άνθρωποι που κατοικούν εδώ, θα έχουν την τύχη και θα έχουν και την ευκαιρία να πούν ότι ναι, ήμασταν και εμείς μέρος αυτής της πολύ μεγάλης επιτυχίας. Αυτό είναι το σημαντικό, το οποίο θα αποκομίσει η πόλη, ίσως όχι τώρα, αλλά σε λίγα χρόνια. Από την άλλη πλευρά έχουμε τους μηχανικούς του Δήμου, οι οποίοι παρακολουθούν από στενά την συγκεκριμένη επιστημονική μεθοδολογία, αποκομίζοντας και γνώση και εμπειρία, την οποία τη μεταφέρουν ποικιλοτρόπως και με άλλες μορφές στην δουλειά τους μέσα στο Δήμο. Well, hopefully we'll go to the market. So the idea, the first results and the outputs we got from the simulations showed a competitive solution in the market with of these solutions. So what we have to do now is validate all these models that we created on the computer, validating through the monitoring data that is being doing at the moment, is in progress. So when we validate those solutions and outcomes, we could be able to affirm and state that these products are actually a competitive solution for the market. The plan is to try to another project because this need money, need effort, you see the consortium as is big, and we need to do the things with a different approach, the chemical, physical, environmental, CA, so we need to continue to work with these key actors to arrive at the element, final element. So this needs effort in another project that we hope to obtain in near future. Θεωρώ ότι η τοπική αυτοδιοίκηση οφείλει να είναι ρυψοκίνδυνη, να είναι θαραλέα, να είναι τολμηρή, να δοκιμάζει νέες ιδέες και να πρωτοπορεί. Αυτή είναι η απέτηση των πολιτών.